παραβατικές συμπεριφορές. Είναι μαζί μας η ειδικός ψυχοκοινωνικής ανάπτυξης Αναστασία Φωκιανού για να μας βοηθήσει να κατανοήσουμε τι κρύβεται πίσω από το ξέσπασμα του παιδιού μας και πώς μπορούμε να χτίσουμε μια υγιή σχέση μαζί του. I can't move on, baby doll. Waiting on calls, flipping through stations. I'm outclassed and it's outrageous. Καλώς ορίσατε. Σας ευχαριστούμε πολύ που είστε εδώ σήμερα. Χαίρομαι πολύ που είμαι εδώ μαζί σας. Κυρία Φωκιανού, γιατί τα παιδιά σήμερα είναι τόσο θυμωμένα? Τι είναι αυτό που κρύβεται πίσω από το θυμό τους? Η αλήθεια είναι ότι πολλοί γονείς παρατηρούν τα παιδιά ότι είναι έτσι πιο θυμωμένα, ότι έχουν λιγότερο υπομονή, ότι έχουν έτσι μια μικρότερη ανοχή στη ματέωση, μπορούμε να το πούμε. Θα ήταν δύσκολο να πούμε έτσι απλοϊκά, ας πούμε, ότι θυμώνουν περισσότερο σήμερα τα παιδιά, παρότι υπάρχουν έρευνες που το αποδεικνύουν. Παρ' όλα αυτά, νομίζω ότι έχει αξία να δούμε ότι πλέον τα παιδιά μεγαλώνουν σε ένα λίγο διαφορετικό περιβάλλον από ό,τι ήταν. Δηλαδή, είναι πολύ περισσότερα τα ερεθίσματα, είναι πολύ πιο γρήγορος ο κόσμος, οι απαιτήσεις από το σχολείο είναι πολύ διαφορετικές. Οπότε καταλαβαίνουμε ότι ένα παιδί μεγαλώντας σε διαφορετικό περιβάλλον χτίζει και διαφορετικά την ανοχή στη ματέωσή του. Και με τα βιντεοπαιχνίδια και με τα ερεθίσματα, με την οθόνη, με όλα αυτά. Βέβαια υπάρχει και κάτι άλλο το οποίο έχει αξία να αναφέρουμε. Ξέρετε, κάθε φορά που έρχεται κάποιος γονιός στο γραφείο και με ρωτάει και μου λέει παρατηρώ αυτό, πάντα εγώ ρωτάω ποιος το παρατηρεί πρώτος ή ποιον επηρεάζει. Και γιατί το λέω αυτό? Γιατί οι γονείς του σήμερα πολλές φορές είναι άνθρωποι οι οποίοι στα δικά τους παιδικά χρόνια ήταν λίγο δύσκολο να εκφράσουν το συναίσθημα, να επιτραπεί ο θυμός, να επιτραπεί έτσι πιο πολύ η πρόσβαση σε αυτά, στο τι λέω, πώς το εκφράζω, πώς το ρυθμίζω. Οπότε διαφέρει και λίγο παραπάνω το πώς η κοινωνία έρχεται να αγκαλιάσει λίγο περισσότερο και το συναίσθημα και το πώς σχετίζονται τα παιδιά περισσότερο με το συναίσθημα πλέον σε σχέση με παλιά. Ποια είναι η αφετηρία, ο βατήρας, θα λέγαμε, για να πλησιάσουμε ένα θυμωμένο παιδί? Τι μπορούμε να κάνουμε για να βοηθήσουμε το παιδί μας? Πολύ ωραία, έτσι όπως το λέτε. Είναι η αφετηρία πραγματικά και νομίζω ότι το πιο σημαντικό είναι να μην ακριβώς ξεκινήσουμε τη συζήτηση την περίοδο της κρίσης. Δηλαδή, δεν έρχεται ένα θυμωμένο παιδί ξαφνικά. Μία σχέση, όπως και τα όρια, είναι κάτι το οποίο χτίζεται. Τη χτίζεται μέσα σε όλη την πορεία και σε όλα τα χρόνια. Όταν ερχόμαστε αντιμέτωποι ξαφνικά με μία κατάσταση θυμού, καταλαβαίνουμε ότι εκεί υπάρχει κάτι, είναι ένα σύμπτωμα που κάτι δείχνει στο παιδί. Οπότε πρέπει να καταλάβουμε λίγο περισσότερο τι είναι αυτό το οποίο το απασχολεί και να το επικυρώσουμε. Συναισθηματικά. Πολλές φορές λέμε εντάξει, δεν είναι κάτι, θα σου περάσει, είναι της εφηβείας αυτά. Τι καταλαβαίνει και το παιδί αυτόματα? Ότι αυτό που νιώθω δεν το βλέπουν οι άλλοι, αυτό που νιώθω δεν αξίζει. Οπότε είναι κάτι που δεν το επικυρώνουμε εκείνη τη στιγμή, ότι το ακούω αυτό που λες, μπορώ να φανταστώ πώς αισθάνεσαι, αλλά πραγματικά να μπορώ να φανταστώ. Η αλήθεια είναι ότι στην εφηβεία τα πάντα μεγενθύνονται και το πρόβλημα επιτείνεται. Είναι αυτή η ηλικία που το παιδί έχει πολύ μεγάλη ανάγκη για αποδοχή. Η ανάγκη του ανήκει είναι πολύ μεγαλύτερη, ψάχνει να βρει την ταυτότητά του. Άρα λοιπόν όλος αυτός ο συσσωρευμένος θυμός βγαίνει επί δύο. Και το λάθος που κάνουμε εμείς οι γονείς, γιατί έχουμε πάρα πολύ μεγάλο μερίδιο ευθύνης, είναι όταν επιστρέφουμε κουρασμένοι από το σπίτι, από τη δουλειά. Σε απόγνωση θα έλεγα, γιατί ξέρουμε τι έχουμε να αντιμετωπίσουμε στο σπίτι, με τους καυγάδες, με τις φωνές, και έχουμε κι εμείς μέσα μας κρυμμένο θυμό, τότε το μόνο που καταφέρουμε να κάνουμε είναι να ρίξουμε γροθιά στο μαχαίρι και να προκαλέσουμε τον Τρίτο Παγκόσμιο, να μην καταφέρουμε τίποτα. Τα έχουμε κάνει όλα λάθος. Η αλήθεια είναι ότι ακριβώς με τον τρόπο που το είπατε, είναι ο τρόπος που θα μάθει το παιδί μέσα στο σπίτι να διαχειρίζεται το συναίσθημά του. Όχι από αυτά που του λέμε, αλλά από αυτό που του δείχνουμε ως πρότυπο. Πώς ο μπαμπάς και η μαμά προσπαθούν να διαχειριστούν το δικό τους θυμό, με ένταση. Ναι. Και αυτό τους δείχνει ότι αυτός είναι ο τρόπος, αυτό είναι το μονοπάτι. Ναι. Ενώ αν δουν έναν γονέα ο οποίος θα πει «Χρειάζομαι 5 λεπτά, είμαι θυμωμένος αυτή τη στιγμή, χρειάζομαι να πάρω λίγο το χρόνο μου, να το συζητήσουμε εκ νέου σε λίγο ή αύριο». Ναι. Είναι πολύ σημαντικό να δείξουμε ότι κι εμείς είμαστε άνθρωποι και εμείς εκφράζουμε συναισθήματα, έχουμε συναισθήματα, αλλά ξέρουμε πώς να τα διαχειριστούμε. Το πιο βασικό δηλαδή είναι να καταλάβει ότι όλα τα συναισθήματα επιτρέπονται, αλλά όχι όλες τις συμπεριφορές. Πότε ο θυμός γίνεται προβληματικός? Ο θυμός γίνεται προβληματικός όταν καταλαβαίνουμε ότι έχει μια διάρκεια
Ότι δηλαδή αυτό δεν μένει μέσα στο σπίτι, γιατί ειδικά στην εφηβεία το σπίτι είναι και ένα ασφαλές μέρος όπου μπορώ να εκφράσω το θυμό μου. Οπότε όταν γενικεύεται, πάει και στο σχολείο, βλέπουμε ότι του δημιουργεί και μια δυσλειτουργία στις σχέσεις του με τους συνομιλίκους, με τους καθηγητές. Όταν είναι πολύ έντονο, μπορεί να συνοδεύεται, ας πούμε, και από δυσκολίες στον ύπνο. Αλλά κυρίως κοιτάμε την ένταση και τη διάρκεια και το επίπεδο που ουσιαστικά αυτό δημιουργεί κάποια δυσλειτουργία στο άτομο. Ένα επιθετικό παιδί, ένα θυμωμένο παιδί, στην εφηβεία του μπορεί πιο εύκολα να καταλήξει να γίνει παραβατικό, να κάνει χρήση ουσιών. Ναι, εντάξει, η αλήθεια είναι ότι είναι πολύ συνδεδεμένα με το θυμό και με το συναίσθημα, η παραβατικότητα και ο εθισμός, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι είναι άμεσα συνδεδεμένο, ότι είναι πανάκια. Πρέπει από πίσω να υπάρχει συνήθως και ένα περιβάλλον το οποίο δεν στηρίζει πολύ το παιδί, ένα περιβάλλον το οποίο κάτι συμβαίνει, κάτι γίνεται, κάπως χρειάζεται μια παραπάνω υποστήριξη στο παιδί και από το περιβάλλον του. Δηλαδή, δεν σημαίνει ότι κάθε παιδί που θα είναι επιθετικό είναι ευάλωτο στον εθισμό, έτσι. Αν αντιληφθούμε ότι γίνεται κάτι τέτοιο, εμείς ως γονείς τι κάνουμε? Η αλήθεια είναι ότι σε κάθε περίπτωση πρέπει να συμβουλευτούμε κάποιον ειδικό. Φυσικά, το κομμάτι του ειδικού είναι πολύ σημαντικό να υπάρχει και πριν την κρίση. Η σύνδεση με το σχολείο, το ότι θα συζητήσω με τους καθηγητές του τι συμβαίνει, δεν χρειάζεται να υπάρχει μόνο όταν βλέπουμε ότι υπάρχει ένα ζήτημα στο σπίτι. Πρέπει να είμαστε κοντά και με τους καθηγητές, γιατί είναι αυτοί οι οποίοι βλέπουν τις περισσότερες ώρες, πολλές φορές και περισσότερες από εμάς, το ίδιο μας το παιδί. Ξέρετε, πολύ συχνά έρχονται γονείς και μου λένε ότι οι καθηγητές μου λένε αυτό, ότι το παιδί κάνει αυτό και εγώ δεν το πιστεύω γιατί έχω ένα άλλο παιδί στο σπίτι. Τι είναι αυτό τώρα που θα κινητοποιήσει ένα γονιό, θα του χτυπήσει καμπανάκια και θα πει «Οπ, δεν πάει άλλο, εγώ δεν μπορώ να το διαχειριστώ άλλο, πρέπει να ζητήσω βοήθεια» από παιδοψυχολόγο, από παιδοψυχίατρο, από κάποιον ειδικό. Νομίζω ότι το πιο προφανές που θα μπορούσαμε να πούμε είναι η επιθετικότητα, αλλά και το αντίθετο της επιθετικότητας, δηλαδή η απόσυρση, είναι και αυτό ένα πολύ μεγάλο κομμάτι, γιατί ένα παιδί μπορεί να μην είναι έτσι, να μην εξωτερικεύει πολύ εύκολα τα συναισθήματά του και να το δούμε να αποσύρεται. Ναι. Να το δούμε να αποσύρεται, να μην έχει σχέση με συνομιλίκους, να μην θέλει Σαββατοκύριακα να βγαίνει. Δηλαδή, νομίζω ότι ένας γονιός έχει πολλά σημάδια που μπορεί να πάρει μέσα στο σπίτι, αρκεί να θέλει να τα δει. Πόσο σημαντικά και πόσο χρήσιμα είναι όλα αυτά που μας είπατε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ και εγώ πάρα πολύ. Είναι πραγματικά ο πιο δύσκολος ρόλος αυτός της ζωής μας, το να είσαι γονιός και συνάμα ο πιο συναρπαστικός και ο πιο ωραίος. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ και εγώ.